Φτάσαμε βέβαια στο σημείο σήμερα, 2012, να έχουμε χάσει ακόμα και εκ του νόμου τη δυνατότητα να εισπράξουμε εμείς τα χρήματα. Τι συνέβη εδώ, με βάση την προηγούμενη ανάλυση για το TST, το τι αναλύει το 386, απάτη. Είπαμε και κρατήσαμε στο μυαλό μας το 3259 του 4 για τον επανυπολογισμό της οφειλής. Αρνείται η τράπεζα να επανεπολογίσει την οφειλή μας και θεωρεί ότι εμείς χρωστάμε 100.000 ευρώ την ώρα που ο νόμος την έχει υποχρεώσει απευθείας να επανεπολογίσει την οφειλή. Εμείς σε αυτές τις περιπτώσεις, και δεν είναι μία, είναι πάρα πολλές περιπτώσεις και έχει νομολογηθεί αυτό, έχουν βγει αποφάσεις όπου τι γίνεται με το 3259, όπου τελικά εκεί που η τράπεζα μας ζητούσε 40.000 ευρώ, το δικαστήριο αποφάσισε ότι μπορεί και να μας κοστάει για 10.000 ευρώ. Τι γίνεται τώρα αυτό το διάστημα, τελείται το αντίκειμα της υπεξαίρεσης? Άλλο ερωτηματικό τώρα, φίλε Γιώργη. Πραγματικά είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα, πάρα πολλές υποθέσεις, στενάχωρες, αλλά εδώ πέρα έχουμε ξεκινήσει με 2 απάτες και 1 επεξαίρεση. Και νομίζω ότι φεύγοντας από εδώ, και τον αγώνα που το δίνουμε και από απέναντι και από την Αθήνα, απέναντι το γραφείο μας εδώ στη Βουλώδη, δεν θα τους αφήσουμε έτσι. Ο καθένας ξέρει τι ακούει τώρα που μιλάμε και ξέρει που εντάσσεται ο ίδιος, ο συγγενής του ή κάποιος φίλος του. Λέει ο 3259 επίσης, και αυτό ισχύει ανεξαρτήτως αν το λέει ο νόμος. Έχω κάνει μια σύμβαση με την τράπεζα. Όλοι μας το έχουμε πάθει αυτό. Πηγαίνουμε στην τράπεζα και τους λέμε: ρε αδερφέ, έχασα την Ιταλιανική μου σύμβαση. Μπορείς να μου τη δώσεις και μου δίνεις και τα υπόλοιπα και την κίνηση από τότε που ήρθα εδώ και υπογράψα. Έχουν περάσει και 10 χρόνια και 10 χρόνια. Είναι υποχρέωση της τράπεζας να μας χορηγεί ό,τι έγγραφο, και το λέω για να το πούμε, ότι οποιοδήποτε έγγραφο που ζητάμε και αφορά τη σύμβαση την οποία έχουμε υπογράψει. Όποια είναι η σύμβαση, η τράπεζα έχει υποχρέωση να αρχιοθετεί και να κρατάει τα στοιχεία αυτά. Οποιαδήποτε άνεση τέτοια, με σκοπό, γιατί ο σκοπός είναι προφανής. Όταν παλεύαμε με τον νόμο που αναφέραμε να επανεπολογίσουμε τις οφειλές, χρειαζόμαστε τις κινήσεις από τη μέρα που ανοίξαμε παρτίδες με την τράπεζα μέχρι την ημέρα που θέλαμε να επανεπολογίσουμε. Αγώνα τρομερό, με πρόστιμο από την Τράπεζα της Ελλάδος για να καταφέρουμε να πάρουμε αυτό που δικαιούμαστε. Κάναμε μηνύσεις με το 222 για υπερεξαγωγή εγγράφων. Γιατί ποιος ήταν ο σκοπός της τράπεζας, αν δεν ήταν άλλος από το να μας βλάψει, να μας αποκρύψει ή να μας καταστρέψει έγγραφα? Μια και λέμε για χαμένα έγγραφα. Η υπόθεση στην Καβάλα, στον Βόλο και στον Γκίζη. Ξέρουν εδώ πέρα οι συνεργάτες του γραφείου. Έχουν γίνει απίστευτα πράγματα από αυτές τις τράπεζες. Έχουν γίνει απίστευτα. Περιμένουμε να έχουμε και 8 και 10 εκατομμύρια ευρώ υπόλοιπο σε λογαριασμό και μας εμφανίζουν 800.000. Είπαμε για το 222, εξαγωγή εγγράφων. Ζητάμε να μας δώσουν τις κινήσεις των λογαριασμών και οι τράπεζες αρνούνται. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε τρομερό δικαστικό αγώνα για να καταφέρουμε να πάρουμε αυτό που δικαιούμαστε εκ του νόμου. Δεν μπορεί ούτε πλέον η Τράπεζα της Ελλάδος να κάνει, θα το πω έτσι όπως ακούγεται, γιατί έτσι θα μιλάμε πλέον, να κάνει καλά τις τράπεζες. Όταν φυσικά τις χαϊδεύουν, γιατί εκεί στόχευε η ανάλυση του συναδέλφου του Αποστόλη, όταν τις χαϊδεύουν τα κράτη, τις τράπεζες και τις κυβερνήσεις, γιατί είναι τεράστια η ευθύνη των τραπεζών όταν μας δίνανε τα δάνεια που δεν δικαιούμασταν, ή τουλάχιστον το κομμάτι που δεν δικαιούμασταν. Είναι τεράστια η ευθύνη. Όταν λοιπόν τους χαϊδεύουν τις τράπεζες οι κυβερνήσεις και αδυνατεί και η Τράπεζα της Ελλάδος να τις κάνει καλά, απευθυνόμαστε στον ποινικό δικαστήριο. Ο ποινικός δικαστής δεν κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του. Ο ποινικός δικαστής ήταν εδώ πέρα, είχε γίνει που εργάζεται στο εφετείο, και ξέρει πάρα πολύ καλά, και ξέρει όσοι είναι συνάδελφοι στην αίθουσα, ο ποινικός δικαστής δεν κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του. Ο ποινικός δικαστής τα κοιτάει όλα όπως πρέπει. Με πραγματικά γεγονότα, δίχως να κολώνει, και το λέμε έτσι, δίχως να επηρεάζεται, έτσι, και δίχως να τον ενδιαφέρει ποιος είναι στη μία πλευρά και ποιος είναι ο άλλος. Απονέμει τη δικαιοσύνη, δόξα τω Θεώ, έχουμε καταπληκτικούς δικαστές,
Και εκεί θα στραφούμε και στραφήκαμε μέχρι σήμερα. Εδώ πέρα έχω πληθώρα μηνύσεων, αλλά δεν είναι ο σκοπός να τις κουνάμε και να τις δείχνουμε. Πληθώρα μηνύσεων για περιπτώσεις παρόμοιες με αυτές, οι οποίες θα φέρνουν τις τράπεζες, τους διευθυντές τους, τους διοικητές τους, κάποια στιγμή ενώπιον ενός δικαστηρίου να μας πούνε με ποιον τρόπο και για ποιον λόγο, και συνεχίζω, εξέδιδαν μπλοκ επιταγών, δίχως να υπάρχει αίτηση. Το αντισυμβαλόμενο. Δηλαδή, πήγαινε οι πελάτες στα τράπεζα και τους λέγανε: σας βγάλαμε καινούργιο μπλοκ επιταγών. Μα δεν δικαιούμαι μπλοκ επιταγών. Έλα όμως που τελικά το παίρνεις. Στη συνέχεια ανακαλύπτεις ότι το μπλοκ επιταγών βγήκε με αίτηση πλαστογραφημένη του διευθυντή της τράπεζας. Τι κάνεις εκεί, κάθεσαι και απολαμβάνεις τις επιταγές που μπορεί να έκοψες, επειδή αυτό μπορεί να αποτελούσε και πρακτική της τράπεζας να δώσουμε. Τι δίναμε, δίναμε κάρτες, δίναμε επιταγές. Δίναμε απέρτα, πάρτε για να μας κοστάτε. Μήπως ισχύει το ίδιο, σαν αυτό το θέτω σαν ερώτημα, μήπως έχουν πλαστογραφηθεί αιτήσεις μας σε πιστωτικές κάρτες που μας έστειλαν χωρίς να έχουμε συνενέσει προς αυτό? Ή ποιος μας είπε ότι σε μια ευνοούμενη κοινωνία η τηλεφωνική συνένεση για έκδοση πιστωτικής κάρτας υφίσταται? Πού υπάρχει αυτό? Στην Αμερική δεν υπάρχει. Πάω σε ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, πραγματικά τελειώνω και θα φτάσω σε ένα κομμάτι για το οποίο θα ρισκάρω να κάνω αυτή την ομιλία. Να το αναφέρω. Συμβάσεις σε ελβετικό φράγκο. Και θα το πάω γρήγορα. Όποιος έχει σύμβαση σε ελβετικό φράγκο, εδώ το λέω και το φωνάζω σήμερα, να προσέχει, μη διανοηθεί και πάει στην τράπεζα και υπογράψει οτιδήποτε του δώσουμε. Σύμβαση σε ελβετικό φράγκο. Τι έγινε, δίνανε δάνεια σε ελβετικά φράγκα, δίχως να ενημερώνουν τους καταναλωτές για το συναλλαγματικό κίνδυνο. Οι τράπεζες έχουν ήδη φροντίσει να κλειδώσουν τη διαφορά, την ισοτιμία στο 1,60 που ίσχυε μέχρι πριν από μερικά χρόνια, η οποία σήμερα είναι στο 1,20. Αυτές την είχαν κλειδώσει μέσω χρηματιστηριακών παραγόγων και μέσω τρόπων οι οποίες αυτές ξέρουν. Και σήμερα τι κάνουν? Πηγαίνει στην τράπεζα, έχει πληρώσει. Η τράπεζα ήδη το 2007 ξέρει ότι υπήρχαν ενδείξεις ότι θα παίζουν οι χρηματιστηριακοί δείκτες κτλ. Θα γινόταν υποτίμηση του ευρώ και έχει φροντίσει τα νότα της. Πηγαίνει λοιπόν σήμερα στην τράπεζα, σου αρνείται να κάνει ρύθμιση παρά μόνο εάν η σύμβαση αντισταθμιστεί και γίνει νέα σύμβαση σε ευρώ. Έτσι, αυτό είναι απίστευτο, είναι αδιανόητο. Είχαμε και εμείς πελάτες, οι οποίοι πιστεύουν ότι πρέπει να φτάσει από 400.000 ευρώ το δάνειο σε 200.000 και τελικά εμφανιζόταν με την ισοτιμία την οποία εμφανίζει σήμερα η τράπεζα ότι χρωστάνε και παραπάνω, και 320.000 ευρώ. Και αυτό λόγω ισοτιμίας. Μην διανοηθεί κανείς να υπογράψει οτιδήποτε αφορά σε ελβετικό φράγκο δίχως να συμβουλευτεί οποιοδήποτε δικηγόρο. Μην διανοηθεί. Θα μιλάμε για αιτιώδη αναγνώριση χρέους, φυσικά, έτσι, υπό την παρότηση της τράπεζας και φυσικά για να μην ξαναγυρνάμε πίσω με όλα τα στοιχεία, τα δεδομένα που στοιχειοθετούν την απάτη. Θα παρασυρθεί δηλαδή σε μια απατηλή δήλωση πουλήσεως. Δεν το θέλουμε αυτό. Όπου ακούμε ποιος είχε ελβετικό φράγκο, μην διανοηθεί να πάει να υπογράψει τίποτα. Διαταγές πληρωμής σε ελβετικά φράγκα. Αντισυνταγματικό να βγει διαταγή πληρωμής σε ελβετικό φράγκο και παράνομο, πάντοτε η διαταγή πληρωμής να βγαίνει στο νόμισμα. Ναι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν σε αυτό που θέλουμε να πούμε. Για αυτό το ποινικό κώδικα. Αν δεν μου το πήρε κάποιος, αν δεν τον οικειοποιήθηκε παράνομα κάποιος στον ποινικό κώδικα, καλό θα ήταν να μου διαβάσει έστω το άρθρο 404 που αφορά την τοκογλυφία. Αλλά δεν πειράζει, θα προχωρήσουμε και έτσι. Γιατί στην τοκογλυφία λοιπόν απαιτείται να υπάρχει σύμβαση. Είτε προφορική είτε έγγραφη. Λέμε και ακούμε, όλοι φωνάζουν στα κανάλια, φωνάζουν οι πολιτικοί, φωνάζουν όλοι αυτοί που υποκαθιστούν τους ανθρώπους μας. Φωνάζουν και λένε τα τοκογλυφικά δάνεια, οι τράπεζες τοκογλύφοι. Δεν μου λέει εμένα τίποτα αυτό. Εάν το φωνάζεις και μόνο. Τι μας λέει το 404 του ποινικού κώδικα για την τοκογλυφία? Όποιος σε δικαιοπραξία για την παροχή οποιασδήποτε πίστοσης, ανανέωσή της
παράταση της προθεσμίας πληρωμής, παράταση, δηλαδή ρύθμιση της προθεσμίας πληρωμής, εκμεταλλεύεται. Τι εκμεταλλεύεται? Την ανάγκη, την πνευματική αδυναμία, την κουφότητα, την απειρία ή την ψυχική έξαψη εκείνου που παίρνει την πίστοση, συνομολογώντας υπέρ για τον εαυτό του για τρίτον περιουσιακά ωφελήματα που ανάλογα με τις ειδικές περιστάσεις είναι προφανώς δυσανάλογα, τιμωρείται. Και φυσικά κακουργηματικά όταν το κάνει κατ' επάγγελμα. Τι είπαμε λοιπόν ότι εκμεταλλεύονται? Την αδυναμία μας, την ανάγκη, την απειρία ή την ψυχική έξαψη αυτού νου ο οποίος έρχεται για να έρθει να συμμετέχει με την τράπεζα. Απαιτείται λοιπόν σύμβαση. Γιατί πηγαίνω στην τροπογλυφία? Γιατί τολμάω να πάω στην τροπογλυφία και ξέρω ότι αυτό μπορεί να έχει και επιπτώσεις. Γιατί καλά κάνουμε εδώ πέρα, στόμα με στόμα, ξέρουν, έχουν ενημερωθεί και τράπεζες, ξέρουν πάρα πολύ καλά τον αγώνα που δίνουμε τα τελευταία 13 χρόνια και θα το συνεχίσουμε. Όχι με λόγια, με μηνύσεις, με αγωγές, όπου δικαιούμαστε και πάλι, έτσι. Αναλύσαμε λοιπόν πριν για το δανειολήπτη ο οποίος πηγαίνει και παίρνει περισσότερα από αυτά που δικαιούνται. Όπου τον εκμεταλλεύεται η τράπεζα, γιατί πηγαίνει με την ανάγκη του, με την κουφότητα, δηλαδή δεν έχει γνώση, με την απειρία του, με την ψυχική έξαψη. Και του τα δώσαμε τα δάνεια. Αναλύσαμε το γιατί είναι τροποποιητικά. Εγώ θα φτάσω στο σήμερα, γιατί εδώ πέρα κοιτάμε λίγο να φροντίσουμε και το τι θα γίνεται. Να πάμε λίγο στόμα με στόμα, να προφυλαχτούμε και από απατηλές ενέργειες ή παράνομες που μας αγγίζουν. Παράταση συμβάσεων. Είναι το καινούργιο κόρπο της τράπεζας, το καινούργιο παιχνίδι. Έλα, μας καλούνε κιόλας πλέον, έλα να σου δώσω μια παράταση 10-15 χρόνια, να σου τραβήξω δηλαδή το δάνειο παραπέρα, ούτε ξέρει κανείς με τι τόπο, να σου μειώσω δίθεν τη δόση, να πληρώνεις 200 ευρώ το μήνα και μετά σε 2 χρόνια να γίνει πάλι 850 ευρώ το μήνα και για τα επόμενα 5 χρόνια, για άλλα 5 χρόνια μακρύτερα, δηλαδή παράταση σύμβαση, το προβλέπει το 804. Και με πλουσιακά ωφελήματα για την τράπεζα, φυσικά και δυσανάλογα με την παροχή. Ποια είναι η παροχή στον δανειολήπτη που δεν έχει να πληρώσει? Είναι παροχή πως ένα δανειολήπτη που έρχεται και εκφράζει την αδυναμία του να πληρώσει η παράταση της σύμβασης, δηλαδή να πληρώσει ακόμα περισσότερα χρήματα. Το κοπηρφία λοιπόν. Για το δώρο, και φυσικά, που τον εστιάζουν το δώρο σε αυτές τις περιπτώσεις, στη γνώση της ανάγκης για την παράταση δηλαδή, οποιοδήποτε τρόπο. Έτσι, όταν πηγαίνει άλλος να πάρει μια παράταση στο δάνειο, ό,τι θέλεις. Πώς πήγε να πάρει το δάνειο? Με τον ίδιο τρόπο που τον εξαπατήσανε όταν πήγε να πάρει το δάνειο, τώρα τον εξαπατούν τοπογλυφικά για να παρατείνουν και το δάνειο. Τελειώνω με το 406 και αφορά ζητήματα τα οποία αφορούν την παραπλάνηση σε χρηματιστηριακές πράξεις. Συνταξιούχος ετών 85 με τύφλωση και εμφανίζεται να παίζει χρηματιστήριο, ομόλογα, επενδύσεις, καλά με πλαστογραφίες. Άρα δεν ξέρω πώς να συνεχίσει την ομιλία αναφορικά με τις πράξεις των τραπεζών. Απ' έξω που περιμέναμε τον κόσμο, με έπιαναν άνθρωποι και μου λέγανε και εμένα μου έκανε εκείνο, και εμένα μου έκανε άλλο. Και εμένα μου δείξανε υπογραφή ότι έχω καταθέσει σε υποκατάστημα η οποία δεν είναι δικιά μου. Σίγουρα, και κυρίως αυτά που αφορά τις πλαστογραφίες κτλ., έχουν σχέση και με τους υπαλλήλους, τους προστιθέντες των τραπεζών. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρεθήκαν προεκπλήξεων. Επειδή οι τράπεζες ακολούθησαν μια πραγματικά δεν ξέρω αν έχω κουράσει. Πολλοί μπορεί να θέλουν να ακούσουν για το 38-69 το 10, για τον νόμο Κατσέλη. Δεν θα πω για τον νόμο Κατσέλη εδώ πέρα, λέμε για άλλα πράγματα. Για τον νόμο Κατσέλη νομίζω ότι όλος ο κόσμος ξέρει ότι δεν μπορεί να πληρώσει. Σπάει σε έναν δικηγόρο να του κάνει τη δουλειά, πραγματικά αξίζει, θα βοηθήσει. Είναι και αυτός ένας αγώνας ενάντια στην τράπεζα. Το θέμα είναι αν φτάνεις να πας στον νόμο Κατσέλη, τι έχει προηγηθεί, αυτό συζητάμε εδώ. Και επειδή
Και ο νόμος Κατσέλη δεν είναι πανάκια, ούτε είναι η προστασία με το που κάναμε την έξι του νόμου Κατσέλη, όλα διορθωθήκανε. Είμαι σίγουρος ότι θα μου κόψουν τις οφειλές και θα ζήσω τη ζωή μου μια χαρά. Καλό θα είναι, π.χ. εγώ δημιουργώ ένα ερωτηματικό. Είπαμε πριν για τον νόμο το προηγούμενο της Κατσέλη, πώς επανυπολογίζει η οφειλή και λέω το εξής. Θα πάω εγώ να συνομολογήσω στον νόμο Κατσέλη ότι χρωστάω 80 στην τράπεζα όταν με τον προηγούμενο νόμο χρωστάω 30. Ή μπορεί και να μην χρωστάω. Ένα ερωτηματικό. Επειδή λοιπόν οι τράπεζες βρήκαν πρόσφορο έδαφος και κάνουν αυτό που έκαναν, είχαν δώσει δικαιώματα και στους κατατόπους διευθυντές των τραπεζών να δίνουν δίχως περαιτέρω έγκριση δάνεια στον κόσμο μέχρι ένα συγκεκριμένο ύψος. Υπήρξαν μέχρι και κλιματικές ομάδες οι οποίες συστήθηκαν για το σκοπό αυτό, όπου χορηγήθηκαν δάνεια εικονικά στους δανειολήπτες. Π.χ. εκταμιεύεται ένα δάνειο 200.000 ευρώ και από αυτά τα 200.000 ευρώ, περίπτωση έγινε λέω τώρα, και όποιος την ξέρει, από τα 200.000 ευρώ, τα 50 πηγαίνανε στην τσέπη του δανειολήπτη, τα 150.000 ευρώ, με πλαστές υπογραφές και δίχως κανέναν έλεγχο πηγαίνανε στην τσέπη του τραπεζίτη. Για όλα αυτά, σας καλώ να μην φοβάστε, όποιος θεωρεί ότι ανήκει σε μια από τις κατηγορίες που συζητήσαμε ή όποιος προβληματίζεται για τον τρόπο με τον οποίο βρέθηκε να βάλετε από τις τράπεζες, ας επικοινωνήσει με οποιοδήποτε δικηγόρο. Εμείς δεν ήρθαμε εδώ για να πούμε ότι έχουμε πραγματικά καμία εξειδίκευση δεν έχουμε. Είμαστε νέοι απλά και έχουμε όρεξη να βοηθήσουμε αυτόν τον τόπο. Την Αθήνα, τους πολίτες της. Έλληνες είμαστε και νομίζω ότι καιρός είναι να καθαρίσουμε και εμείς όσο μπορούμε τον τόπο μας. Εγώ θα ήθελα να σας παρουσιάσω λίγο τους συνεργάτες μου, οι οποίοι ο καθένας με τον δικό του τρόπο παλεύει χωρίς να φοβάται για να ανακαλύψουμε τελικά τι είναι αυτό που θα οδηγήσει όποιον πρέπει στα ποινικά δικαστήρια για να κρυθεί. Και δεν είναι πόλεμος, ούτε είναι έχουμε βάλει σκοπό ζωής να ανακαλύψουμε τις ποινικές εκκλήσεις. Δικηγόροι είμαστε, υποχρέωσή μας είναι σε όποιον έρχεται στο γραφείο μας και μας αναθέτει μια περίπτωση να τη φτάσουμε μέχρι τέλους. Λοιπόν, τι να κάνουμε όταν πιάνουμε τον αρχή και δεν πάμε μέχρι το τέλος. Ελένη και Κοδημήτρη, έλα σε παρακαλώ, απλά για να τους δει και ο κόσμος και να ξέρει και με ποιον θα συνεργάζεται. Να έχει και Αναστασία η Φάουση, δικηγόρη, και ο Ηλίας ο Παπαδημητρίου, ο Αγγλής ο Γαλανός και η Λυκία Γιαννίκου. Ο Αγγλής ο Γαλανός δεν είναι δικηγόρος. Όμως, παίρνει λίγο από το πολιτικό της νομικής. Αυτός ο άνθρωπος έχει δώσει τεράστιο αγώνα, πάρα πολλοί από εσάς το ξέρετε. Έχει δώσει τεράστιο αγώνα και είναι ένας πραγματικός μελετητής παχών, όπως θα το έλεγα. Μελετάει τα πάντα των ανθρώπων. Εξετάζει μία-μία τις συμβάσεις και μας τις εκθέτει για να δούμε πώς εμείς από κάθε σύμβαση θα αποκομίσουμε και έτσι με τον τρόπο αυτό θα βοηθήσουμε τον κάθε έναν δανειολήπτη να πάρει τον δρόμο που πρέπει. Ο Ηλίας ο Παπαδημητρίου, εξιταλίας ορμόμενος, βίωσε και εκεί, φαντάζομαι, από ό,τι ξέρω, το ίδιο φαινόμενο με την εκταμείευση δανείων με οποιοδήποτε τρόπο, βίωσε και την Ιταλική μαφία, που δεν θα Καλά στην Αμερική, στο Μαϊάμι. Η Αμερική είναι από το συντάγμα. Η Αμερική, αυτό το οποίο βιώνει σήμερα η Ελλάδα, τα λάθη των τραπεζών που δίνανε τα δάνεια δίχως να ελέγχουν, η Αμερική το πέρασε σε κρίση πριν από 2 χρόνια. Εντάξει, εμείς τον πετάμε λίγο χειρότερο. Αλλά στην Αμερική, αυτό δεν αναφέραμε, στην Αμερική ήταν το ίδιο το κράτος που προστάτευσε τους δανειολήπτες. Το κράτος μίμησε τις τράπεζες, το κράτος έκανε αγωγές. Και ερχόμαστε εδώ πέρα εμείς και εσείς να κάνουμε αυτό το οποίο έπρεπε να κάνει το κράτος, να υποκαταστήσουμε το ελληνικό κράτος. Θα το κάνουμε. Θα το παλέψουμε, το δικαιούμαστε. Αν μας δώσετε κιόλας εσείς την ευκαιρία, θα το κάνουμε και σε μεγαλύτερο βαθμό. Οι δύο δεσποινίδες, η κυρία Φάουση και η κυρία Κοντιμίδη, θα είναι εδώ μαζί στο γραφείο και νομίζω ότι είμαστε και τώρα διαθέσιμοι και όποιον θέλει να κάνει κάποια ερώτηση τώρα ή να συνεχίσουμε στο κοκτέιλ. Σαλόντα, έλα λίγο. Ή στο κοκτέιλ να μας ρωτήσει οτιδήποτε θεωρεί ότι μπορεί να βοηθήσει την κουβέντα, το κάνει τώρα. Οποιοςδήποτε άλλος θέλει να ρωτήσει κάτι
ακόμα και να το πούμε και προσωπικό ή έχει έναν έντονο προβληματισμό σε προσωπικό επίπεδο, στο κοκτέιλ είμαστε στη διάθεσή σας να απαντήσουμε. Η Γιαννίκου, το νεότερο μέλος της οικογένειας. Παρακαλώ. Να ρωτήσουμε και εμείς, μπορούμε. Εσείς, το δικηγορικό σας γραφείο, θέλουμε να ξέρουμε αν μπορείτε να βοηθήσετε εμάς, τους πολίτες, που ξέρετε πολύ καλά ότι βιώνουμε οικονομικά, δεν είμαστε καλά. Έτσι, και ξέρουμε ότι... Θέλουμε να σας δώσουμε δάνειο. Δεν θέλουμε να μας δώσετε μετάλλιο, θέλουμε να μας δάνειο, δεν θέλουμε. Έχουμε πάρει αρκετά. Και επειδή ακριβώς δεν είμαστε σε θέση αυτή τη στιγμή να τα καλύψουμε τα δάνεια και μπορεί να χάσουμε τα σπίτια μας, να βγουν οι οικογένειες μας έξω, θέλω να μας πείτε εσείς, σαν δικηγορική εταιρεία, μπορείτε να μας στηρίξετε με το μίνιμουμ της αμοιβής. Αυτό βασικά θέλουμε, γιατί ξέρουμε ότι οι δικηγόροι πια μας αφήνουν και στα δικαστήρια όταν πηγαίνουμε και φεύγουμε. Και θέλουμε να ξέρουμε τι μπορούμε εσείς, σαν δικηγορική εταιρεία που είστε, να μας στηρίξετε. Όταν μιλάμε για δανειολήπτες, μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι. Δανειολήπτες, μάλλον με την έννοια του 2012, έτσι. Αλλά όταν λες με δανειολήπτης, είναι συνώνυμο του προβλήματος. Όπως όταν λες ότι είμαι οργανωμένος σε ομάδα, σημαίνει ότι είσαι πολύ κατά ό,τι και να γίνει. Όταν λοιπόν είσαι δανειολήπτης, αυτή την ώρα σου έχει και πρόβλημα. Άρα λοιπόν, όταν εμείς αναλαμβάνουμε θέση δανειοληπτών, το μόνο που φροντίζουμε είναι. Δεν θα μιλήσουμε. Μπορούμε να έχουμε δηλαδή πολύ μαζί. Αυτό το οποίο φροντίζουμε είναι να βοηθηθεί ο δανειολήπτης. Δεν θέλουμε να βοηθηθεί ένα δικηγορικό γραφείο του δανειολήπτη. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Μπορούμε να έρθουμε πολύ μαζί, δηλαδή, και που έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Αυτό εννοούμε. Γιατί ξέρουμε ότι πλέον οι πολίτες οργανώνονται. Όπως ανέφερα στην ομιλία, κάθε περίπτωση εξετάζεται ξεχωριστά. Δεν είναι εδώ η συμβάση των δανειοληπτών και τουλάχιστον η αντιμετώπιση σε προβλήματα ατομικά πρέπει να εξετάζεται και ατομικά. Στις περιπτώσεις των μηνύσεων, βέβαια, όταν εντοπίζουμε, γιατί αυτό έχει γίνει ήδη στην Αθήνα, έγινε και στην επαρχία σε άλλη πόλη, στην καταγωγή του Γενέτη Ράμου, τέλος πάντων, κοντά στην Αθήνα, οι μηνύσεις έγιναν και ομαδικά. Αυτό λέμε. Οι αγωγές, οι αιτήσεις, οι ρυθμίσεις, οι επανυπολογισμοί γίνονται αναγκαστικά ατομικά. Μηνύσεις έχουμε κάνει και ομαδικές και για προφανείς λόγους, έτσι, ότι θα τα βάλεις. Ευχαριστώ. Σαλοντάκι, θέλεις να πεις κάτι στον κόσμο? Οι κυβερνήσεις το κάνανε για το δικό μας όφελος. Για το δικό μας όφελος, για το όφελος των δανειοληπτών. Γιατί σου λέει ότι αν σκάσουν οι τράπεζες, θα χρεοκοπήσουμε και εμείς. Βέβαια, η σωστή πρακτική κατά τη δική μας άποψη θα ήταν η τράπεζα, το κράτος, όπως έκανε και ανέφερα στην Αμερική, να ζητήσει από τις τράπεζες πίσω τα χρήματα τα οποία πάρανε. Βέβαια, εδώ μιλάμε για τράπεζες οι οποίες δεν έχουν χρήματα. Άρα τι κάνει, αναγκάζεται, ανακεφαλοποιεί, δηλαδή ό,τι χρήματα εισραίουν στη χώρα θα δίνει σε αυτές τις τράπεζες, αλλά βέβαια χωρίς κανένα όφελος πρακτικό για εμάς. Δεν μπορώ να σας απαντήσω για το γιατί το κάνει η κυβέρνηση αυτό. Δεν μπορώ να το απαντήσω. Εγώ αυτό το οποίο μπορώ να απαντήσω είναι ότι εμείς, ναι, δεν μπορώ να απαντήσω η κυβέρνηση για το γιατί δεν τα βάζει εκείνη με τις τράπεζες από το δικό της κομμάτι. Η τράπεζα είναι στη μέση, η κυβέρνηση είναι από πάνω, ο δανειολήπτης είναι από κάτω. Αναλύσαμε πριν ότι η τράπεζα, όταν δεν έλεγε τα δάνεια που έδινε, δεν δημιούργησε πρόβλημα μόνο στον δανειολήπτη προς τα κάτω. Δημιούργησε πρόβλημα και προς τα πάνω. Αυτές δημιουργήσαν το πρόβλημα στην οικονομία σήμερα. Άρα λοιπόν εμείς τι κάνουμε, ερχόμαστε και λέμε ότι τουλάχιστον εδώ, σαν δικηγόροι, σαν λειτουργοί, να υποκαταστήσουμε το κράτος και να τα βάλουμε στις τράπεζες στο όνομα των δανειοληπτικών για το κομμάτι που μας αφορά. Εύχομαι στην επόμενη ομιλία να είμαστε στην κυβέρνηση και να τα βάλουμε και με τις τράπεζες σαν κυβέρνηση. Κάποιος άλλος το πει. Ναι. Κωνσταντίνης, δημοσιογράφος από τη Νέα Εποχή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω δύο πράγματα. Το ένα είναι για ποιο λόγο τέτοιου είδους πρωτοβουλίες αρχίζουν και αναπτύσσονται τώρα, εάν θα έπρεπε να είχαν αναπτυχθεί όταν όλα αυτά ήταν στο φουλ τους, ας πούμε, και αν υπήρχαν φορείς οι οποίοι θα έπρεπε να αναπτύξουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Δηλαδή, ενώσεις καταναλωτών τέτοιων προϊόντων, ο ίδιος ο δικηγορικός σύλλογος.
Εγώ θέλω να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία και ακόμα περισσότερο που την παίρνετε εδώ στην Έγινα και μας δίνετε και την ευκαιρία να την ακούσουμε έτσι και για πρώτη φορά εδώ. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι να προσθέσω το περισσότερο τι είναι τοπογλυφία στο συγκεκριμένο ζήτημα που αφορά τις τράπεζες. Διότι εδώ πραγματικά η νομική έννοια της τοπογλυφίας θα θέλαμε έτσι να είναι πιο ευκαιρινής. Αν γίνεται. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, φυσικά και υπάρχουν σύλλογοι δανειοληπτών, οι οποίοι ήδη από το 2001-2002 δραστηριοποιούνται προς τα συμφέροντα των δανειοληπτών. Βέβαια, ο σύλλογος, υπήρχε και αυτό το καθεστώς με το οποίο ο σύλλογος δανειοληπτών δεν μπορούσε να υποκαθιστά τον δικηγόρο και πραγματικά δεν μπορεί να τον υποκαθιστά. Άρα τι κάνανε γνωμοδοτήσεις, κάνανε ανακοινώσεις, όπως και εμείς κατά την έχουμε κάνει γνωμοδοτήσεις, προς την κυβέρνηση, προς τα αρμόδια υπουργεία, δίχως, κοιτάξτε στην Ελλάδα, είστε δημοσιογράφοι που το ξέρετε, στην Ελλάδα, οι φωνές είναι οργανωμένες. Και δεν θέλω να χρησιμοποιήσω όρους που ακούγονται ότι μπορεί να τους πάρει ο καθένας και να τους πρωτοποδετήσει πολιτικά. Αλλά οι οργανωμένες φωνές που μπορεί να ήρθαν σε προϋπόθεση την αλληλεγγύη μεταξύ 10 ανθρώπων, δεν ακούγονταν στην Ελλάδα μέχρι πρόσφατα. Αυτές οι φωνές έχουν αρχίσει και ακούγονται τώρα. Ή μάλλον εισακούονται. Εντάξει, γιατί μπορεί κάποιος να βγει και να φωνάζει ότι κάνετε αυτό, κάνετε εκείνο, κάνετε το άλλο, είτε είναι οικολογικά, είτε είναι θέματα πολιτικά, είτε είναι η υπόλοιπη του αλληλολήπτες που αφορά το 80% του πληθυσμού. Αυτοί δεν εισακούονται μέχρι πρόσφατα. Τώρα, καλώς ή κακώς, επειδή ο κόσμος έχει συγκεντρωθεί σε μεγαλύτερες ομάδες, νομίζω ότι γίνονται ακουστοί. Τώρα, θα μου πείτε γιατί ο Δικηγορικός Σύλλογος δεν είχε αναλάβει παρόμοια πρωτοβουλία. Ο Δικηγορικός Σύλλογος δεν είχε την εντολή από κάποιον να αναλάβει μια τέτοια πρωτοβουλία. Αν θέλετε να σας πω και την προσωπική μου άποψη, ο Δικηγορικός Σύλλογος πάρα πολλά ακόμα δεν έχει κάνει. Αν θέλετε να σας πω την προσωπική μου άποψη, τουλάχιστον για τον Αθηνών των Σύλλογων, ο Δικηγορικός Σύλλογος των Αθηνών θα μπορούσε να κάνει πάρα πολύ περισσότερα και να φέρει τα μέλη του, τα ενεργά, να δουλέψουν πραγματικά για το όφελος του κόσμου. Δεν υπάρχουν καν ομάδες, έτσι, πραγματικά όμως, έτσι, όχι τώρα ίσως μόνο με την κρίση και στα ποινικά δικαστήρια. Δεν έχουν συσταθεί ομάδες στο Δικηγορικό Σύλλογο για να μπορούν να παρέχονται δωρεάν συμβουλές και υπηρεσίες μέχρι και το δικαστήριο. Όλα αυτά γίνονται με τρομερό κόπο. Εμείς εδώ πέρα δεν κάνουμε, και το ξαναλέω, δεν κάνουμε ούτε τους απόλυτα εξειδικευμένους, ούτε αυτούς οι οποίοι θα δώσουν λύσεις σε κάθε πρόβλημα. Είμαστε όμως άνθρωποι οι οποίοι, πραγματικά σας το λέω από τα λόγια του κόσμου, δεν μασάμε σε τίποτα. Όταν παρέχουμε τις υπηρεσίες μας, τις παρέχουμε μέχρι να ματώσουμε. Το ξέρετε, εδώ με τους συνεργάτες, σε πάρα πολλές υποθέσεις ποινικού αντικειμένου, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Θα χρησιμοποιήσουμε και το τελευταίο χαρτί, το οποίο μπορεί να βοηθήσει τον εντολέα μας. Και ο εντολέας μας, σε αυτή την περίπτωση, θα είναι ο δανειολήπτης. Πάμε λίγο στο κομμάτι της τοπογλυφίας. Το ήξερα ότι μπαίναμε σε ένα μεγάλο ρίσκο για το αν θα ξεκινήσουμε να αναλύσουμε τις τοπογλυφικές πρακτικές των τραπεζών. Τι είπαμε, ότι η τράπεζα, ότι αυτός με τον οποίο συμβάλλεσαι σε μία πίστοση, πρέπει να μην επιδείξει συμπεριφορά, να μην έχει ωφέλη δυσανάλογα ή η συμπεριφορική συμπεριφορά να είναι αναλογική με τον αντισυμβαλόμενο, αυτόν ο οποίος έρχεται να πάρει τα χρήματα ή να παρατείνει την αποπληρωμή του χρέους του. Ο απλός τοπογλύφος, αυτός τον οποίο πηγαίνει ο κόσμος και δανείζεται, κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όταν πηγαίνεις και του λες δεν τα έχω, Μανώλη, και σου λέει εντάξει, θα μου τα φέρεις σε 2 μήνες τελικά, αλλά όχι με 7% τόπο, με 14%. Δεν είναι τοπογλυφική πρακτική. Όταν η τράπεζα με απατηλό τρόπο σου απέσπασε την υπογραφή, αν υπάρχει υπογραφή και σου έδωσε την πιστωτική σου κάρτα με 18% τόκο, το οποίο 18% τόκο, όταν εσύ τη ζήτησες να σου επανεπολογίσει το δάνειο, και λέω μια οποιαδήποτε τυχαία περίπτωση δεκαετίας, δηλαδή σε βάθος δεκαετίας, όταν εσύ πήγες να επανεπολογίσεις το υπόλοιπό σου, που πλήρωνες,
Και σου λέει δεν το επανυπολογίζω, ή εγώ λέω ότι είναι 80.000 και άμα δεν σ' αρέσει θα πάω στο δικαστήριο. Και όταν φτάνεις εσύ λοιπόν σήμερα και της λες της τράπεζας, και μάλιστα δεν τη λες καν εσύ, έχουμε φτάσει στο σημείο η τράπεζα να παίρνει τηλέφωνο πριν καν έχεις καταστεί, ας πούμε, υπερήμερος, να σου πει θέλεις να τη ρυθμίσουμε την οφειλή σου, την οποία εγώ αυτόν τον καιρό σου τόκιζα με 18%, ξαναλέω, και δεν στην επανεπολόγησα ποτέ γιατί μου την έχεις αποπληρώσει και 3 και 4 φορές. Θέλεις να της δώσουμε και μια παράταση, να τη λήξουμε, να την καταγγείλουμε τη σύμβαση και να σου δώσουμε και μια παράταση άλλα 5 χρόνια με ένα επιτόκιο το οποίο ούτε ξέρεις, ούτε θα μάθεις παρά μόνο να πας σε δικηγόρο. Αυτή είναι τοποκλητική πρακτική. Δεν το λέω εγώ. Αν αυτά που περιγράψαμε τα βάλεις πάνω στο 404 του κώδικα, αυτό λέει. Να μου δίνεις χρήματα εκμεταλλευόμενος την ανάγκη μου με δυσανάλογη παροχή από αυτή η οποία επιβάλλεται από τη συγκεκριμένη περίπτωση. Είναι αρχή της αναλογικότητας, βασική αρχή του δικαίου. Εμείς να την καταλαβαίνουμε και έπρεπε να ισχύει. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα, αλλά είμαι στη διάθεσή σας για παιδιά να το δούμε και περισσότερο. Εντάξει. Νομίζω ότι με ένα κοκτέιλ όλοι θα το συζητούμε. Όποιος θέλει να... Παρακαλώ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάντα πραγματικά που καλωσορίσατε. Η Αίγινα, καλά, εντάξει, δεν θα πω τα ιστορικά στοιχεία της Αίγινας. Η Αίγινα, όπως όλοι ξέρουμε, ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Άρα λοιπόν, γιατί και εδώ μιλάμε για ένα κράτος το οποίο επανειδρύεται, όχι όπως μας το είπανε κομματικά, το κράτος επανειδρύεται. Και εμείς εδώ είμαστε που το επανειδρύουμε και θέλουμε τη βοήθεια και των νέων και όλου του λαού της Αίγινας και το ζητάω προσωπικά και στον Δήμαρχο, με ψυχώνει και μόνο που βρέθηκε σήμερα. Συνεννοηθήκαμε με τα μάτια με τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Σωστά. Γιατί είμαστε νέοι άνθρωποι, οι οποίοι καλούμαστε σήμερα, δεν λέω να βγάλουμε την εικόνα από την κρίση, αλλά καλούμαστε σήμερα να αναδείξουμε αυτά τα οποία μας ταλαιπωρήσανε και δεν τα θέλουμε άλλο. Και αν δεν τα τιμωρήσουμε, θα συνεχίσουν να βρίσκονται στα πόδια μας. Είπα τη λέξη τιμωρία και ευχαριστώ προσωπικά και την κυρία Δίκη. Και συνδέω την πρώτη πρωτεύουσα του Καποδίστρια και με το, αν δεν κάνω λάθος, στην Αίγινα κοπήκαν, έχει τεκμηριωθεί πλέον ότι η Αίγινα είχε από το πρώτο αρχαίο νόμισμα. Το πρώτο παγκόσμιο νόμισμα. Ενώ αυτή την άποψη έχω. Θα το συζητήσουμε και αυτό σε μια εκδήλωση. Άρα τι κάνουμε εδώ πέρα στην Αίγινα σήμερα. Ξεκινάμε τον αγώνα μας για την επανείδρυση του κράτους με ένα νόμισμα εγινήτικο, δυναμικό, με νέους ανθρώπους. Παρακαλώ. Να διακόψω λίγο. Μήπως ο κύριος Δήμαρχος θέλει να μας πει δύο λόγια. Δύο λόγια να μας πει. Ναι, σωστό. Καλησπέρα σας. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ εν τέλει τον κύριο Μαύρο και τους συνεργάτες του. Ξέρετε, αυτές οι ομιλίες και οι συζητήσεις αφορούν τον περισσότερο κόσμο. Ιδιαίτερα σε ένα νησί όπου και οι δυνατότητες που παρέχονται δεν είναι εκείνες που είναι εξυπηρετικές για την υποστήριξη των δικών τους προσωπικών ζητημάτων. Και γι' αυτόν τον λόγο χαιρόμαστε, αναγνωρίζουμε τη δική σας προσφορά να ασχοληθείτε και να εξυπηρετήσετε τους συμπολίτες μας. Και πρόσθετα θέλω να πω ότι έχουμε ένα ενδιαφέρον για την υποστήριξη και του νοητικού κεφαλαίου της Αίγινας και σε αυτό το τομέα εσείς έχετε μια κρίσιμη θέση. Πιστεύω ότι και σε αυτό το τομέα, ο οποίος συνδέεται απολύτως με αυτό το σοβαρό ζήτημα το οποίο εσείς αναπτύσσετε, θα αποκτήσουμε μια πλούσια εμπειρία, έτσι ώστε να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες που παρέχονται σήμερα και να λύσουμε αυτό το πολύ σημαντικό ζήτημα για την τοπική κοινωνία. Σας ευχαριστούμε, να είστε πάντα καλά, καλή επιτυχία, καλή επαγγελματική συνέχεια στο νησί μας. Να είστε πολύ καλά. Ευχαριστώ τον συνάδελφο και φίλο, τον Αποστόλη τον Κούρετο. Και όλους εσάς, θα χαρώ να συνεχίσουμε με ένα κοκτέιλ, το έχουμε ανάγκη.